στο διαδίκτυο από το πρωί με αυτές τις προτάσεις. Δεν είναι κάτι ουσιώδες, οι περισσότεροι τις έχετε δει φαντάζομαι. Υπάρχει μία ουσιώδης, την οποία την είπε και ο Σταύρος, που αφορά τον πρόεδρο. Ο πρόεδρος πλέον ονομάζεται επικεφαλής του ποταμιού και αλλάζει όσον αφορά τα μέλη λέγονται πλέον εθελοντές. Αυτή είναι μία ουσιώδης είναι μία ουσιώδης αλλαγή και ανακοινώνεται. Πολλοί την ξέρετε ήδη. Έχει μεγάλη σημασία, συμβολίζει κάτι πολύ σημαντικό, οπότε νομίζω ότι είναι έτσι πρωτοπόρο και καινοφανές για πολιτικό κόμμα. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν αυτό το καταστατικό, το εμπλουτισμένο καταστατικό, το οποίο καλείστε να επικυρώσετε το σώμα, διανατάσεως πάλι των καρτελών μας. Οπότε ψηφίζετε. Ψηφίστηκε. Ψηφίζουμε πολύ γρήγορα. Δεν βίζατε να λογούμε, εμείς παίρνουμε αποφάσεις. Λοιπόν, έχει ψηφιστεί το καταστατικό. Αυτή τη στιγμή ψηφίζονται κάποιες περαιτέρω αλλαγές. Αν σε αυτές τις αλλαγές ή σε αυτή τη σημαντική αλλαγή που είπαμε υπάρχει κάποια δεν ξέρω, διαφωνία, κάτι, μπορεί κάποιος σύνεδρος να σηκώσει το καρτελάκι του. Ωραία. Ναι. Παρακαλώ. Νομικά δεν έχει καμία διαφορά. Πρακτικά δεν έχει καμία διαφορά. Κοιτάξτε, αν κάποιος αποκαλείται πρόεδρος ή επικεφαλής ενός κινήματος, ενός κόμματος, ενός οργανισμού, είναι ζήτημα καταστατικού, είναι ζήτημα δικό μας. Δεν είναι θέμα εισαγγελέα. Ως προς τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις δεν αλλάζει τίποτα. Είναι συμβολικές κινήσεις αυτές, που έχουν πολύ μεγάλη σημασία όμως. Λοιπόν, επίσης, μας έχει κατακλείσει η τεχνολογία, δεν μπορούμε να την ξεπεράσουμε. Πάλι στο διαδίκτυο υπάρχουν τα συμπεράσματα του συνεδρίου, τα οποία προϋποτίθεται ότι τα ξέρουμε, τα συζητήσαμε εδώ, αλλά τα έχουμε αναγνώσει κιόλας και άρα και αυτά καλούμαστε τώρα να επικυρώσουμε. Αν έχει κάποιος κάποια αντίρρηση, ή μάλλον να πούμε αν τα επικυρώνουμε και στη συνέχεια αν έχει κάποιος κάποια αντίρρηση ή κάποια διαφοροποίηση ή κάτι. Δεν τα έχουμε δει αυτά. Σελίδα μέσα. Λοιπόν, οπότε επικυρώνονται τα συμπεράσματα του συνεδρίου, τα οποία είναι αναρτημένα στο διαδίκτυο. Επικυρώθηκαν. Το πρωί όταν ξεκινήσαμε στις 9 η ώρα, υπόθηκε και στη συνέχεια επαναλήφθηκε για άλλες 2 φορές ότι στο διαδίκτυο υπάρχουν αναρτημένα. Εάν κάποιος δεν έχει τον κατάλληλο εξοπλισμό ή δεν είχε τον κατάλληλο εξοπλισμό, υπήρχε στη γραμματεία ο τρόπος να το επισκεφτεί και νομίζω ότι υπήρχε χρόνος, μπορούσε να βρεθεί χρόνος για να το δει. Καταλαβαίνω ότι κάποιος μπορεί να μην... Ναι, καλά, μετά πρέπει να... Ναι. Λυπάμαι, δηλαδή το Προεδρείο το είπε 3 φορές, δεν υπήρχε άλλη λύση, έπρεπε να τυπώσουμε γύρω στα 600 χαρτιά, φυλάδια, να τα αναρτήσουμε κάπου, να τα μοιράσουμε, ήταν προτιμότερο αυτό.
Παρακαλώ. Θα μπορούσε να γίνει, όσον αφορά τους νεότερους, να γίνει ένα συμμοριστικό συμβούλιο, ομάδα, προσώπηση, σε κάποιες ηλικίες μικρότερες, για να μην φτάσετε σε όλους εμάς. Κάτι δηλαδή σαν την Βουλή των Νέων. Κοιτάξτε, το ποτάμι μετά από 2,5 περίπου μέρες κατά κάποιο τρόπο βαφτίστηκε, ας πούμε, και μπήκαν οι βάσεις για την περαιτέρω πορεία του. Εκτός από αυτό υπάρχουν και χιλιάδες άλλα τα οποία θα γίνουν στο μέλλον. Δεν είναι στατικό. Η κίνηση αυτή δεν είναι στατική, είναι κίνηση. Δηλαδή, δεν θα φτιαχτεί ένα πράγμα, ας πούμε, το οποίο και μετά από 50 χρόνια θα είναι το ίδιο. Και θα αλλάζει πολύ σύντομα. Κάθε δημιουργική παρέμβαση και πρόταση θα λαμβάνεται υπόψη από το ποτάμι και αυτό θα κάνει και τη διαφορά. Τέλεια δεν μπορούν να γίνουν όλα, πιστέψτε με, δεν μπορούν να γίνουν. Λοιπόν, υπάρχει η ομιλία του Σταύρου του Θεοδωράκη, η οποία έγινε προχθές και σχολιάστηκε πάρα πολύ, και αυτή η ομιλία αποτελεί, θα λέει κανείς, τις πολιτικές θέσεις και αρχές του κινήματος, του κόμματος, πώς το ξέρω πώς. Αυτό λοιπόν επίσης, ακολουθώντας έτσι τις τυπικές δημοκρατικές διαδικασίες, οφείλουμε να το επικυρώσουμε και να το ψηφίσουμε και αυτό με τον ίδιο τρόπο διανατάσεως των καρτών μας. Δάσος. Λοιπόν, εντάξει, επικυρώθηκε. Στο ποτάμι η θέση του Προέδρου ψηφίζεται. Συγγνώμη, ναι. Ζητώ συγγνώμη. Έχουν περάσει πολλές δεκαετίες. Λοιπόν, η θέση του επικεφαλής στο ποτάμι ψηφίζεται από το συνέδριο. Είχαμε πει και το πρωί ότι όποιος επιθυμεί μπορεί να εκθέσει υποψηφιότητα. Δεν ήρθε καμία υποψηφιότητα στο Προεδρείο, στη Γραμματεία. Πώς? Λες ανέκδοτα. Λέω ανέκδοτα. Ήταν δυνατόν, βέβαια, να βάλει άλλο Το άλλο Λοιπόν, ο Σταύρος αυτή τη στιγμή δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, με βάση το καταστατικό μας, με βάση το καταστατικό που μόλις ψηφίσαμε, ο επικεφαλής λοιπόν του πρώτου συνεδρίου, εάν δεν υπάρχει άλλη υποψηφιότητα, γιατί στο επόμενο συνέδριο θα υπάρξουν κάλπες, εάν δεν υπάρχει λοιπόν υποψηφιότητα, ψηφίζεται διανατάσεως των χειρών. Συγγνώμη, κρίθηκε ότι εάν βάζαμε κάλπη, η κάλπη είναι δημοκρατία πράγματι, αλλά εάν βάζαμε κάλπη, επειδή όλοι γνωρίζουμε, δεν κοροϊδευόμαστε, ποιο θα είναι το αποτέλεσμα, θα είχαμε ένα ρουμάνικο αποτέλεσμα ή κάτι παρόμοιο, και αυτό δεν το ήθελε κανένας μας. Οπότε σηκώνουμε τα χέρια και ψηφίζουμε τον πρόεδρο. Το επικεφαλής. Θα κάνω μαθήματα. Λοιπόν,
Υπάρχει. Το παρατεταμένο χειροκρότημα είναι για όλους αυτούς που ήρθανε από μακριά, που αφήσανε τα σπίτια τους, και για όλους εμάς που τους επόμενους μήνες θα μεταφέρουμε το μήνυμα στην πόλη, στο χωριό, σε κάθε μέρος της Ελλάδας, ότι αυτή η χώρα θα αλλάξει. Η μεγάλη αλλαγή που ανέτρεψε τα προσωπικά μας σχέδια θα μας παρασύρει όλους ώστε να ποτίσουμε και το πολιτικό σύστημα και τελικά την κοινωνία. Σας ευχαριστώ. Η ευθύνη είναι τεράστια, αλλά την μοιραζόμαστε. Έτσι, για να ξέρουμε ποιοι είναι οι προεδρικοί εδώ μέσα. Λέω λοιπόν ότι υπάρχει ένα copyright που ανήκει στο Θοδωράκι και είναι το επικεφαλής, οπότε στο άμεσο μέλλον θα κάνουμε μια αλλαγή στο Σύνταγμα και τον Πρωθυπουργό θα τον ονομάζουμε επικεφαλής. Εμείς εδώ βλέπουμε πολύ χαρούμενα πρόσωπα. Ναι, το επιτρέπω. Θέλω να πω κάτι, για να μην σας το στέλνω γραπτός, και το είπα σε κάποιους που με ρωτήσαν έξω, τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Έτσι. Αν θα πηγαίνουμε στις περιφέρειες, να συναντάμε τα επιμελητήρια, να συναντάμε τις αρχές και γενικά να κάνουμε τα ευχολόγια ότι αυτός ο κόσμος θα γίνει καλύτερος αν ψηφίσετε το ποτάμι και οι άλλοι είναι κακοί. Λοιπόν, το σχέδιο είναι διαφορετικό. Γιατί όπως έχετε αντιληφθεί και το αντιλαμβάνονται σιγά σιγά όλοι, ενώ τα μίντια, τα κόμματα κτλ. Εδώ υπάρχει ένα σχέδιο. Και το σχέδιο είναι το εξής. Και σας το λέω γιατί πρέπει να συμβάλλετε πάρα πολύ σε αυτό το σχέδιο. Εμείς δεν θα γίνουμε ένας περιοδεύων πολιτικός θίασος που θα πηγαίνουμε στην επαρχία και θα υποσχόμαστε τα πάντα. Δεν μας αρέσει αυτό. Ούτε να πηγαίνουμε απλώς για να δημιουργούμε μια ατμόσφαιρα αντίον των άλλων. Αυτό που θα κάνουμε και αυτό που θα κάνει η Πανελλήνια Επιτροπή, αυτό που θα κάνουν οι τοπικές ομάδες εθελοντών από εδώ και στο εξής, είναι θα παρεμβαίνουμε σε συγκεκριμένα προβλήματα που υπάρχουν σε όλη τη χώρα, υποδεικνύοντας συγκεκριμένες πρακτικές, ρεαλιστικές, επαναστατικές λύσεις. Δηλαδή, εγώ δεν θα πηγαίνω στα πανηγύρια, δεν θα πηγαίνω σε μνημόσυνα, γάμους, κηδείες, όλα αυτά που κάνουν, ας πούμε, να δημιουργούν μια αίσθηση ότι το ποτάμι είναι παντού και να βάζουμε και κάποιες ανακοινώσεις για επιπαντός του επιστητού. Τι θα γίνεται, θα βρίσκουμε σε μια περιοχή είτε ένα πρόβλημα, είτε ένα θετικό παράδειγμα, θα το εξειδικεύουμε, θα το παρουσιάζουμε, θα τα ετοιμάζουμε όλα και θα πηγαίνουμε λοιπόν στα Γιάννενα, στη Θεσσαλονίκη, στη Κομοτηνή, στη Ξάνθη, στη Κο, στη Λίμνο, στα νησιά, παντού και θα λέμε για αυτό το πρόβλημα εμείς έχουμε αυτή τη λύση η οποία μπορεί να γίνει τώρα. Και αντιστοίχως θα προβάλλουμε και τις θετικές ενέργειες.
Το είπα σε κάποιους χθες δημοσιογράφους και μου λένε αυτός ακούγεται ως πολιτικός ακτιβισμός. Τους λέω δεν με φοβίζουν η λέξη. Αν τον θέλετε πολιτικό ακτιβισμό. Αλλά εμείς δεν θα μένουμε στα γραφεία της Αθήνας να βγάζουμε δελτία τύπου και ανακοινώσεις σε πράγματα δευτερεύουσας σημασίας, σε πράγματα που θρέφουν ίσως τα μίντια, θρέφουν ένα πολιτικό προσωπικό, αλλά δεν έχουν κανένα αντίκρισμα για τη χώρα. Άρα τελειώσαμε με την εσωστρέφεια, τελειώσαμε με τις συναντήσεις. Θα βγάλετε κάποια στιγμή, όπως και το καταστατικό ορίζει, τις νέες τοπικές ομάδες εθελοντών. Θα δουλέψουμε, θα έρθουν κάποιοι άνθρωποι, γιατί το ξέρετε και έχουμε πει ότι 4 από τους περιφερειακούς θα έρθουν στο κεντρικό όργανο, έτσι, στη Συντονιστική Επιτροπή. Και αυτοί θα αλλάζουν κυκλικά, θα περάσουν όλοι περιφερειακοί. Γιατί αυτό μας ενδιαφέρει εμάς, να μεταφέρετε ο παλμός της κοινωνίας, της περιφέρειας, της πόλης, του χωριού, εκεί που θα κινούμε τα νήματα, και αυτό δεν θα γίνεται από κάποιους επαγγελματίες, θα γίνεται από εσάς. Αυτό λοιπόν που χρειάζεται το επόμενο διάστημα είναι να τελειώσουμε με τις συζητήσεις τις εσωτερικές και να πάμε σε αυτό που είναι το πάρα πολύ μεγάλο, σε αυτό που είναι η υποχρέωσή μας. Γίνονται δημοσκοπήσεις αυτή την εποχή. Θα σας το πω. Λοιπόν, τα στοιχεία, τα εκλογικά, γιατί κάποιοι που ξέρουν από έρευνες το ξέρουν αυτό, δεν έχουν καμία αξία. Δηλαδή, ένα μήνα μετά τις εκλογές, ο κόσμος επαναλαμβάνει είτε από αντίδραση αυτά τα οποία έχει κάνει ή δημιουργεί κάποιες ψεύτικες συμπεριφορές γιατί δεν του άρεσε το αποτέλεσμα. Υπάρχουν στοιχεία όμως που έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Και θέλω να σας πω 2 στοιχεία από αυτά. 3 στοιχεία από αυτά. Το ένα είναι ότι η πλειοψηφία του ελληνικού λαού, ανεξαρτήτως από τι ψήφισε στις ευρωεκλογές, θεωρεί θετικό το ότι υπάρχει το ποτάμι στη χώρα. Η πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Θα το δείτε τις επόμενες μέρες δημοσιευμένο. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία μας. Ένα δεύτερο στοιχείο είναι ότι πολύ περισσότεροι από όσους μας ψήφισαν, πολύ περισσότεροι, και όταν λέω πολύ περισσότερο εννοώ πολλές φορές περισσότεροι, ανάλογα με το τι διαβάζει ο καθένας, από 4 μέχρι 6 φορές περισσότεροι από αυτοί που ψήφισαν το ποτάμι, λένε ότι το ποτάμι είναι στη σκέψη τους για να το πιστέψουν και να το ψηφίσουν την επόμενη φορά, με βάση βέβαια τη συμπεριφορά του. Δηλαδή η δεξαμενή του ποταμιού είναι τεράστια. Αυτό να έχετε στο μυαλό σας. Και θα το δείτε τις επόμενες μέρες. Για λόγους δεοντολογίας δεν μπορώ να πω συγκεκριμένα στοιχεία. Θα το δείτε καταγεγραμμένο σε έρευνες που γίνεται. Και το τρίτο είναι ότι ο λόγος μας, όπως εκφράζεται από μένα, αλλά στη συνέχεια θα εκφράζεται και από όλους σας, είναι αυτή τη στιγμή ο λόγος που έχει τη μεγαλύτερη θετική ανταπόκριση στη κοινωνία, μέσα από αυτό που λένε δημοτικότητες των πολιτικών. Ο κόσμος δηλαδή ακούει πολύ προσεκτικά τους εθελοντές, τον επικεφαλής και το ποτάμι. Και αυτό θα πρέπει να το βάλετε καλά στο μυαλό σας. Κόβουμε την εσωστρέφεια, κόβουμε τις εσωτερικές συζητήσεις. Το καταστατικό μας δίνει τη δυνατότητα να διορθώσουμε πιθανόν λάθη και αυλεψίες που έχουν γίνει, κάθε μέρα να είμαστε καινούργοι, και από τώρα και στο εξής και μέχρι το φθινόπωρο να αποκτήσουμε το προβάδισμα που πρέπει, μιλώντας στην κοινωνία. Θα βγουν κείμενα τα οποία θα σας έρθουν τις επόμενες μέρες, για να είναι μια αφορμή όταν πηγαίνεις στην παραλία να πιάνεις κουβέντα με τη διπλανή καρέκλα, έτσι. Λοιπόν, θα βγουν κείμενα, θα βγει ένα κόκκινο μικρό βιβλιαράκι, έτσι το έχω φανταστεί, αν και δεν είμαι μαοιστής. Δεν είμαι μαοιστής, αλλά επειδή πάντα ξέρεις είχα ένα μικρό κόκκινο βιβλιαράκι που με ρωτάγαν όλοι τι είναι αυτό, λέω να το μεταφέρω. Θα βγάλουμε λοιπόν ένα μικρό κόκκινο βιβλιαράκι που θα είναι το κόκκινο βιβλιαράκι του ποταμιού. Θα βγει μέσα στο καλοκαίρι και θα έρθει σε εσάς, γιατί αυτό που προέχει λοιπόν
είναι να πάμε στην κοινωνία, να τους πούμε αυτά που θέλουμε, και είμαι σίγουρος ότι αν το πούμε, αν το συζητήσουμε με τον κόσμο, θα καταλάβουν ότι εδώ έχουν μια λύση για το αύριο των παιδιών τους και των αδελφών τους. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Σε περίπου μία ώρα θα έχουμε τα αποτελέσματα των εκλογών. Εδώ τελειώνει όχι το συνέδριο, αλλά η παρουσία η δική μας. Εκ μέρους όλων των μελών του Προεδρείου ήθελα να σας ευχαριστήσω. Δεν θέλω να ούτε βέβαια να μιλήσω για μας, αλλά ούτε έτσι να πλέξω το εγκόμιο των συνέδρων, αλλά ρωτήστε αν παρόμοιο συνέδριο έχει γίνει ποτέ στην Ελλάδα, εννοώ όσον αφορά τον τρόπο που είμαστε εδώ, τον πρώτο τρόπο που διαχειριστήκαμε τον χρόνο μας, την ευγένεια και τον πολιτισμό που μας διέκρινε όλο αυτό το τριήμερο. Υπήρξαν λάθη, τα λάθη γίνονται από αυτούς οι οποίοι δρούν και γίνονται για να τα διορθώνουμε. Αν το Προεδρείο κάποια στιγμή ήταν έτσι λίγο απότομο κλπ, ζητούμε συγγνώμη. Υπήρξε μια ένταση, είχαμε κόσμο εδώ που μας στέλνανε διάφορες παρατηρήσεις. Ευχόμαστε το επόμενο συνέδριο να γίνει ακόμα καλύτερα, κάτω από άλλες πολιτικές συνθήκες, κυρίως για τη χώρα μας, γιατί αυτό πρωτίστως μας ενδιαφέρει, και βέβαια με ένα ποτάμι που θα έχει γίνει χήμαρος. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει... Λοιπόν, τέλος πάντων, ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε, ναι, ένα μεγάλο ποτάμι. Λοιπόν, υπάρχει κάτι μου λένε εδώ. Να συμπληρώσω. Ναι, το δότμο, δεν ξέρω, είναι ο Νικόλας, ο οποίος θα... Ναι, στα συμπεράσματα θα είναι, έτσι. Έχουν συμπληρωθεί όλα, έχουμε τελειώσει, είμαστε ευτυχισμένοι, γεια σας. Όχι, μισό λεπτό, μην διαλύεστε. Λοιπόν, 4 ώρα θα γίνει ανακοίνωση των αποτελεσμάτων. Όσοι είναι υποψήφοι για την Πανελλήνια Επιτροπή δεν έχουν δικαίωμα να πάνε πουθενά. Θα ακολουθήσει μετά συνέλευση της Πανελλήνιας Επιτροπής των εκλεγέντων. Του σώματος. Εντάξει. Και των οργάνων. Τώρα, 4 ώρα έχουμε την ανακοίνωση των αποτελεσμάτων. Αν κάποιος έχει περιπέτους ανάγκη, εντάξει, και έχει ταξίδι κατανοητών ή έχει μεγάλη κόπωση, αλλά θα είμαστε εδώ. Δεν φεύγει κανείς. Ναι, και τα όργανα σήμερα. Σήμερα θα ανακοινωθούν τα αποτελέσματα, η στελέχωση των οργάνων και η Πανελλήνια Επιτροπή θα κάνει τη συνέλευση της συμπρόσθεσης. Αυτό, σημαντικό. Και όπως πολύ σωστά επισήμαναν οι φίλοι, σας διαβάσω ένα σημείωμα, δεν είναι χήμαρος το ποτάμι. Ο χήμαρος παρασέρνει και καταστρέφει. Το ποτάμι ποτίζει. Εντάξει. Τα γυαλιά είναι πρεσιοπίας, μοιοπίας, δεν ξέρω τι